τώρα στην All Win Arena. Είναι μια ομάδα η οποία παραμένει αείμνητη εδώ και ένα εξάμηνο στο ελληνικό πρωτάθλημα. Η ιδέα του Μάρκο Νίκολιτς σε αυτό το ντέρμπι ήταν πολύ καθαρή. Τι ήθελε να κάνει στη φάση της άμυνας ο προπονητής της ΑΕΚ? Ήθελε να βγάλει τον Γιάννη Κωνσταντέλια από την επιθετική ανάπτυξη του ΠΑΟΚ. Ήθελε να μην τον αφήσει να γυρίζει με άνεση, να κοιτάζει την εστία της ΑΕΚ, να έχει χρόνο, να κάνει επαφές με την μπάλα, να επιχειρεί τρίπλες, να έρχεται κοντά στον Τάισον, κυρίως σε αυτόν, για να βρουν συνδυασμούς και να μπουν να διασπάσουν με αυτόν τον τρόπο τις αμυντικές γραμμές της ΑΕΚ και να μπουν στην περιοχή. Θυσίασε εντός εισαγωγικών τον Ρασβάν Μαρίν, ο οποίος Μαρίν συχνά δεν ανέβαινε ψηλά, όποτε η ΑΕΚ ανέβαινε ψηλά για να πιέσει τον ΠΑΟΚ. Αργούσε να μπει στην επιθετική ανάπτυξη για να βεβαιώνεται ότι δεν θα αφήνει χώρο και κανάλι πάσας προς τον Κωνσταντέλια στην περίπτωση που ο Κωνσταντέλιας έμενε ψηλά τοποθετημένος και περίμενε να πάρουν οι συμπαίκτες του την μπάλα για να του την μεταφέρουν γρήγορα. Με αυτόν τον τρόπο κατάφερε τελικά να οδηγήσει τον Κωνσταντέλια, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο, σε ένα από τα πιο φτωχά ημίχρονα με όρους δημιουργίας, συμμετοχή στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ, στην επιθετική ανάπτυξη του ΠΑΟΚ, από όσα έχει κάνει στο φετινό πρωτάθλημα. Με το ίδιο σκεπτικό, επειδή δεν ήθελε να δώσει την ευκαιρία στους μεσοεπιθετικούς του ΠΑΟΚ να έρθουν κοντά με την μπάλα και να συνδυαστούν, γέμισε την εντεκάδα του με ποδοσφαιριστές που μπορούσαν να βοηθήσουν την ΑΕΚ στη φάση της άμυνας και γι' αυτό έκανε και την επιλογή και του Ρομπέρτο Περέιρα και του Μιγιάτ Κατσίνοβιτς, παικτών που μπορούσαν να υποστηρίξουν τον Πινέδα και τον Μαρίν στον κεντρικό άξονα, την ίδια ώρα που μπορούσαν να υπηρετήσουν και τον ρόλο τους στη φάση της άμυνας σε σχέση με τα άκρα και το πόση βοήθεια θα έδιναν στους μπακ απέναντι στους εξτρέμ του ΠΑΟΚ. Άρα το σχέδιό του στη φάση της άμυνας ήταν πολύ κατανοητό για τους ποδοσφαιριστές του σε σχέση με τους ρόλους που είχε ο καθένας, τον ρόλο που είχε ο καθένας μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Και τι ήθελε να κάνει στην φάση της επίθεσης? Ήθελε να κρατήσει την μπάλα όσο περισσότερο, με όσο το δυνατόν πιο ασφαλή κυκλοφορία της μπάλας στο μισό της ΑΕΚ, για να μην πω ότι συχνά τον ενδιέφερε κυρίως να στείλει το παιχνίδι στο αντίπαλο μισό, ακόμη και χωρίς τη βεβαιότητα ότι θα έχει την μπάλα, ακόμα και σηκώνοντάς τη δηλαδή στον αέρα και διεκδικώντας την δεύτερη μπάλα. Και απέναντι στην οργανωμένη άμυνα του ΠΑΟΚ, είχε στοχεύσει στην δεξιά πλευρά της άμυνας του ΠΑΟΚ, την αριστερή πλευρά ανάπτυξης της ΑΕΚ, για να βρει παιχνίδι από τους συνδυασμούς του Ζήνη, ο οποίος του είχε δείξει στο αμέσως προηγούμενο παιχνίδι απέναντι στη Ράγιο πόση ποιότητα μπορεί να βάλει στην κυκλοφορία της μπάλας που προσπαθεί να κάνει η ΑΕΚ έξω από τη μεγάλη περιοχή του αντιπάλου, χάρη στην ικανότητά του να συνδυάζεται με τους πλάγιους επιθετικούς, με τους κεντρικούς μέσους, με όποιον έρχεται κοντά του και ψάχνει να δημιουργήσει χώρο για να επιτεθεί και να περιμένει μια πάσα. Ο Ζήνης αυτό είναι πολύ καλός, είναι ο καλύτερος από τους επιθετικούς που έχει η ΑΕΚ σε αυτό το κομμάτι παιχνιδιού, γιατί είναι πάρα πολύ κινητικός και κάποιος που αντιλαμβάνεται τους χώρους, δημιουργεί χώρους ή επιτίθεται σε χώρους που βλέπει ότι μπορεί να κινηθεί για να πάρει την μπάλα και να γίνει απειλητικός. Δεν είναι τυχαίο ότι το γκολ της και τις καλύτερες ευκαιρίες που είχε στο πρώτο ημίχρονο, η ΑΕΚ κυρίως από αυτή την πλευρά ανάπτυξης κατάφερε να τις δημιουργήσει. Σε αυτό το μάτς, στη διάρκεια του πρώτου ημιχρόνου, για δεύτερο σερί παιχνίδι, ο Μάρκο Νίκολιτς έδειξε, κατέριψε θα πω, έναν μύθο που τον ήθελε μύθο. Μια εντύπωση, μια αρχική εντύπωση που μας είχε δώσει ότι δεν είναι ένας προπονητής που παίζει με τα συναισθήματα της ομάδας του μέσα στο παιχνίδι. Μετά τον γκολ που πέτυχε η ΑΕΚ στο πρώτο ημίχρονο και επειδή εκείνος είχε στο μυαλό του ότι μπορεί να δει την ομάδα του να κουράζεται στη διάρκεια του δευτέρου ημίχρονου και να πέφτει, εκτίμησε ότι ήταν η στιγμή, γιατί και η αντίδραση του ΠΑΟΚ δεν ήταν καλή. Ο ΠΑΟΚ δεν είχε ανθεκτικότητα μετά το πρώτο γκολ που δέχθηκε, άργησε πολύ να συνταχθεί και εκεί ο Μάρκο Νίκολιτς πρώτη φορά έγινε Διέγκο Σιμεώνε και άρχισε να ζητάει από τον κόσμο με τα χέρια του να δυναμώσει τη φωνή, να βάλει παραπάνω ένταση και να την σπρώξει την ομάδα για να εκμεταλλευτεί η ομάδα του τη στιγμή που είχε δημιουργήσει. Να πετύχει το δεύτερο γκολ και μετά να κάνει διαφορετική διαχείριση στο παιχνίδι. Η ΑΕΚ το προσπάθησε μέχρι το ημίχρονο, δεν πέτυχε τον γκολ και ο Νίκολιτς την έβαλε την ομάδα του, γιατί προφανώς αυτό το είχε προσχεδιάσει και την στρατηγική του προφανώς την είχε χαράξει πολύ νωρίτερα από την έναρξη του παιχνιδιού. Την έβαλε την ομάδα του να κάνει αυτό που έχει πια εκπαιδευτεί τόσο καλά να το κάνει, που μοιάζει να είναι δεύτερη φύση της αυτό το παιχνίδι, το να περιμένει, να δίνει χώρο, να προσκαλεί τον αντίπαλο να ανέβει ψηλά, να ανεβάσει και την αμυντική του γραμμή ψηλά και μετά η ΑΕΚ να τον χτυπήσει, να επιτεθεί στο χώρο και να ολοκληρώσει γρήγορα μια επίθεση, συχνά με αριθμητικό πλεονέκτημα, σίγουρα με καλή συνεργασία μεταξύ των ποδοσφαιριστών της και με ταχύτητα στην επιθετική ανάπτυξη. Πώς ήρθε? Το δεύτερο γκολ που πέτυχε. Με λίγα λόγια ήταν το πλάνο, ήταν η τεχνική, γιατί καλά είναι να έχεις το πλάνο, αλλά αυτό που κάνει ο Κοϊτά δεν είναι μια κατάσταση πάρε βάλε γκολ,
είναι μια κατάσταση οριακά με αριθμητικό μειονέκτημα για την ΑΕΚ και εκείνος βρίσκει τον τρόπο να κάνει την τρίπλα που δημιουργεί το ρήγμα, να δει και τον Καμαρά να μην τον πιέζει και να πετύχει τον γκολ. Άρα ήταν το τακτικό κομμάτι, ήταν το τεχνικό κομμάτι που λειτουργήσε και όλα αυτά τελικά λειτουργήσαν γιατί αυτή ήταν μια ομάδα συγκεντρωμένη για να ακολουθήσει το πλάνο που είχε βγάλει ο προπονητής, με την πίστη ότι μέσα από εφαρμόζοντας αυτό το πλάνο θα καταφέρει να φτάσει στη νίκη. Άρα ήταν μια ομάδα πολύ καλά προετοιμασμένη και ψυχολογικά και πνευματικά, μια ομάδα συγκεντρωμένη σε αυτό που είχε μπροστά και μια ομάδα που δεν σκεφτόταν ότι έπαιζε την περασμένη Πέμπτη, ότι μπορεί να ήταν κουρασμένη ή ότι μπορεί να έβρισκε την κούραση μπροστά της. Μια ομάδα χωρίς δικαιολογίες δηλαδή. Και αυτό τελικά αποδείχθηκε ένα στοιχείο που ήταν αποφασιστικός παράγοντας σε αυτό το παιχνίδι, δεδομένου ότι ο ΠΑΟΚ απέναντι είχε την νοοτροπία μιας ομάδας που έχει ταλαιπωρηθεί από τις απουσίες, είχε παίκτες που δεν ήταν στο γήπεδο, είχε βασικούς παίκτες που ήταν στον πάγκο και όλο αυτό φαίνεται, όπως και οι ρεπόρτερ του ΠΑΟΚ που αφουγκράζονται την καθημερινότητα του ΠΑΟΚ μαρτυρούν τις τελευταίες ώρες, ήταν ένα στοιχείο που λειτουργήσε ως δικαιολογία στο μυαλό μιας ομάδας που τελικά, όπως ο προπονητής της είπε μετά από το παιχνίδι, δεν ήταν καλά προετοιμασμένη για να βγάλει την ενέργειά της και για να παίξει με το ένστικτο της επιβίωσης στη διεκδίκηση του τίτλου. Θα είχε λειτουργήσει αυτό το πλάνο του Νίκολιτς τόσο καλά αν αντί του Ζήνη βρισκόταν στο γήπεδο ο Γιόβιτς? Με το γυμνό μάτι λες όχι. Και γενικώς λες ότι αυτά που έχεις δει στα δύο τελευταία παιχνίδια, απέναντι στη Ράγιο και απέναντι στον ΠΑΟΚ, δείχνουν ότι με το Ζήνη στο γήπεδο το παιχνίδι της ΑΕΚ αποκτά άλλες διαστάσεις και στη φάση της επίθεσης και στη φάση της άμυνας. Μπορώ εύκολα να μιλήσω σχετικά με την άμυνα, γιατί σε αυτό το παιχνίδι απέναντι στον ΠΑΟΚ, στο δεύτερο ημίχρονο, 3 φορές ο Ζήνη έκανε μόνος του άμυνα ψηλά στο αντίπαλο μισό, τις 2 καθυστέρησε την ανάπτυξη του ΠΑΟΚ και την τρίτη πήρε την κατοχή της μπάλας η ΑΕΚ χάρη στη δική του πίεση. Πράγματα που κανένας άλλος από τους επιθετικούς που χρησιμοποιεί ο Νίκολιτς δεν μπορεί να κάνει. Αυτή είναι μια πραγματικότητα. Στο επιθετικό κομμάτι δεν είναι μόνο οι εκτελέσεις του που ήταν πάρα πολύ καλές, οι εκτελέσεις που είχε και στα 2 παιχνίδια, οι περισσότερες από τις εκτελέσεις που είχε και στα 2 παιχνίδια, ανεξάρτητα από το αν το πέτυχε τον γκολ ή όχι. Είναι και η συμμετοχή του στην ανάπτυξη των επιθέσεων και ειδικά στην ολοκλήρωση των επιθέσεων. Εκεί δηλαδή που χρειάζεται φαντασία, ικανότητα, ταχύτητα, έκρηξη, εκρηκτικότητα, αλλαγές κατεύθυνσης, ευκινησία, όλα αυτά που έχει ο Ζήνη και δεν έχει κανένας από τους υπόλοιπους επιθετικούς, από τους άλλους 2 επιθετικούς που χρησιμοποιεί ο Νίκολιτς. Άρα, αν το δεις με γυμνό μάτι, θα πεις όχι, δεν θα ήταν το ίδιο η ΑΕΚ. Φυσικά η ΑΕΚ θα παίζει διαφορετικά αν αντί του Ζήνη στο γήπεδο βρισκόταν ο Γιόβιτς. Όμως μέσα σε αυτά τα 2 παιχνίδια η ΑΕΚ επιβεβαίωσε ότι ο Ζήνη είναι κάποιος στον οποίο πρέπει να βασιστεί. Στο ατομικό επίπεδο μπορείς να ακουμπήσεις σε πολλούς από τους ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ που ήταν πρωταγωνιστές σε αυτό το παιχνίδι. Ο Πινέδα βγήκε MVP. Ο Ρασβάν Μαρίν ήταν στο δικό μου μυαλό με όρους τακτικής ο MVP του παιχνιδιού. Όμως αυτός στον οποίο θέλω να αναφερθώ σε αυτό το βίντεο, το έχω κάνει και στις τηλεοπτικές μεταδόσεις στην Cosmote TV, αλλά θεωρώ ότι του αξίζει να το κάνω και εδώ, είναι ο Ρομπέρτο Περέιρα. Ο οποίος Περέιρα το περασμένο καλοκαίρι ήταν κάποιος που έπρεπε να φύγει εντός εισαγωγικών, που ήταν προγραμμένος ως παίκτης του Αλμέιδα, ως παίκτης που μεγάλωσε, που γέρασε και δεν έχει χώρο πια στο ρόστερ της ΑΕΚ. Και αυτός με την νοοτροπία του, την προσωπικότητά του, κατάφερε να τον κερδίσει τον επόμενο, δηλαδή τον Μάρκο Νίκολιτς, και να φτάσει να έχει τον εαυτό του σε τέτοια κατάσταση που να μπαίνει σε παιχνίδια σαν τα 2 ντέρμπι στα οποία συμμετείχε, απέναντι στον Ολυμπιακό και απέναντι στον ΠΑΟΚ, και να είναι αποφασιστικός. Ένας ποδοσφαιριστής που, όπως ο Νίκολιτς είπε μετά από το παιχνίδι με τον ΠΑΟΚ, διαβάζει πάρα πολύ καλά το παιχνίδι και επειδή έχει και τόσο μεγάλη εμπειρία, μόλον ότι του έχουν φύγει πολλά από τα στοιχεία που είχε, καταφέρνει να καλύπτει ένα μέρος των ελλημάτων που δημιουργεί η φθορά του χρόνου και των πολλών τραυματισμών σε εκείνον και με το μυαλό του να κόβει δρόμο και να καταφέρνει να είναι αποφασιστικός σε στιγμές του παιχνιδιού. Και ένας ποδοσφαιριστής με φοβερή νοοτροπία, αν κανείς σκεφτεί ότι όλο αυτό τον καιρό έπαιζε, λειτουργούσε, δούλευε, χωρίς να έχει όχι απλώς καμιά εγγύηση ότι θα μείνει στην ΑΕΚ, αλλά ουσιαστικά σαν να το ξέρει ότι στο τέλος της σεζόν πρόκειται να αποχωρήσει. Η νοοτροπία του είναι υποδειγματική. Είναι πραγματικά για να τον δείξεις ως πρότυπο και οι εμφανίσεις του στα τελευταία παιχνίδια βοήθησαν προκειμένου πράγματι να μας αναγκάσει εντός εισαγωγικών να ασχοληθούμε λίγο παραπάνω μαζί του, να φωτίσουμε το παράδειγμά του, γιατί έχουμε δει πολλούς ποδοσφαιριστές, μεγάλους ποδοσφαιριστές να έρχονται εδώ σε μεγάλη ηλικία και να τα ψιλοπαρατάνε
Και αυτός εδώ είναι ένα παράδειγμα για το τελικά πόσο χρήσιμοι μπορεί να είναι ποδοσφαιριστές αυτής της κλάσης σε προχωρημένη ηλικία όταν έχουν τη σωστή νοοτροπία. Και ο άλλος για τον οποίο θέλω να μιλήσω σε αυτό το βίντεο δεν είναι ποδοσφαιριστής, δεν είναι προπονητής, είναι γιατρός. Ο Νίκος Τζουρούδης ενσωματώθηκε στην ΑΕΚ περίπου τον Νοέμβριο. Από τότε μέχρι εδώ, και τώρα πια οι μήνες είναι πολλοί, σε μια περίοδο που είναι η δύσκολη περίοδος στην διαχείριση της φυσικής και της σωματικής κατάστασης των ποδοσφαιριστών, στους μυϊκούς τραυματισμούς, στους τραυματισμούς θα έλεγα γενικά, η ΑΕΚ έχει αντιμετωπίσει τα λιγότερα προβλήματα. Και όχι μόνο έχει αντιμετωπίσει λίγα προβλήματα, βλέπει τους ποδοσφαιριστές να επιστρέφουν σύντομα. Μια ΑΕΚ που τα προηγούμενα χρόνια σε αυτό το κομμάτι είχε ταλαιπωρηθεί πάρα πολύ. Την ίδια εποχή που άλλες ομάδες ταλαιπωρούνται πολύ σε αυτό το κομμάτι, η ΑΕΚ έχει έναν γιατρό, ένα επιτελείο, γιατί δεν τα κάνει όλα μόνος του προφανώς. Έχει όμως έναν γιατρό, ο οποίος έχει την εμπειρία, έχει την τεχνογνωσία, έχει τις γνώσεις, έχει την ποιότητα γενικά ως επιστήμονας, να υποστηρίζει τόσο πολύ την δουλειά που κάνει ο Νίκολιτς. Όταν ακούς τον προπονητή να λέει στη συνέντευξη τύπου φτού, έναν τραυματισμό έχουμε που βρέθηκε μέσα σε ένα παιχνίδι του Μάνταλου και από εκεί και πέρα και ένα στραβοπάτημα του Γιόβιτς και όλα καλά σε μια περίοδο που καίει το σύμπαν και που το ένα παιχνίδι διαδέχεται το άλλο μέσα σε διάστημα λίγων ημερών, αυτό είναι μια λεπτομέρεια, ψηλά γράμματα, που στην πραγματικότητα δεν θα πω αποφασίζει το ποιος θα πάρει τον τίτλο ή όχι, αλλά αυξάνει ή μειώνει κατά πολύ τις πιθανότητες μιας ομάδας να τα καταφέρει. Και πάω εκεί που θέλω να καταλήξω, στο κεντρικό νόημα αυτού του βίντεο. Το περασμένο καλοκαίρι, περίπου τέτοια εποχή, πριν από ένα χρόνο, για να το διατυπώσω πιο σωστά, η ΑΕΚ αποφάσιζε ότι δεν θα συνεχίσει με τον Ματίας Αλμέιδα. Η ΑΕΚ, δηλαδή ο Μάριος Ηλιόπουλος, ένας ιδιοκτήτης, ο οποίος αναγνώριζε, όπως κάνει ακόμη, ότι δεν έχει ισχυρή κατανόηση στο ποδόσφαιρο σε σχέση με την διοίκηση. Και γι' αυτό το λόγο είχε επιλέξει και είχε πληρώσει και ακριβά ένα στέλεχος πάνω στο οποίο ακουμπούσε σε σχέση με τις ευθύνες για τη δημιουργία μιας ομάδας. Τον άφησε να πάρει προπονητή, τον άφησε να κάνει μεταγραφές το καλοκαίρι, τον άφησε να το κάνει και το περασμένο χειμώνα και σήμερα δρέπει τους καρπούς αυτής της επιλογής. Της επιλογής του να υποστηρίξει όλο αυτό που εκείνος το πλήρωσε ακριβά. Θα το πω και ας γίνομαι ενδεχομένως για κάποιους κουραστικός. Θυμηθείτε αυτοί που εμπιστεύεστε τι σας έλεγαν τον περασμένο Οκτώβρη, όταν η ΑΕΚ αντί για αυτές τις back-to-back νίκες που έκανε τώρα απέναντι στον Ολυμπιακό και τον ΠΑΟΚ, είχε κάνει back-to-back ήττες για τον Ποτρίνη που έπρεπε να φύγει. Ευτυχώς για την ΑΕΚ, αυτός που παίρνει τις αποφάσεις δεν είναι κάποιος που επηρεάστηκε. Αυτό δείχνει η ιστορία. Από ανθρώπους που ακόμη και κοντά του βρίσκονταν και του έλεγαν «Έλα, πρέπει να τον αλλάξεις, ποιος είναι αυτός» και μπλα μπλα. Επέμεινε στην ίδια αντίληψη ότι εκείνος δεν το κατανοεί το ποδόσφαιρο στο βαθμό που το κατανοεί ο Χαβιέρ Ριμπάλντα και ο Μάρκο Νίκολιτς και τους άφησε να λειτουργήσουν και μάλιστα με δημόσια στήριξη. Όλο αυτό το βρήκε μπροστά του στην δεδομένη στιγμή, με την ΑΕΚ να φτάνει στο τσακ μέχρι την ημιτελική φάση του Conference League και να είναι σήμερα με τέτοιο προβάδισμα μετά τη δεύτερη αγωνιστική των play-offs. Δεν έχει ολοκληρώσει και άρα δεν μπορεί να κριθεί απολύτως με όρους αθλητικούς η φετινή σεζόν, αλλά όταν κοιτάζεις ποιο ήταν το ζητούμενο το περασμένο καλοκαίρι, όταν έδωσε τα χέρια με τον Μάρκο Νίκολιτς και που είναι σήμερα, η ΑΕΚ είναι πολύ πάνω, όχι από τον πύχη των απαιτήσεων, από τον πύχη των προσδοκιών. Διότι σε αυτή τη μεταβατική περίοδο, ότι θα έκανε πρωταθλητισμό μέχρι το τέλος και ότι όχι μόνο θα μπαινε στη League Phase του Conference League, αλλά θα έφτανε στο παραπέντε από τους 4 του Conference League, δείχνουν τι άλματα έχει κάνει. Και η απόδοσή της στα 2 τελευταία παιχνίδια, γιατί ήταν ένα ζήτημα, η ΑΕΚ έπρεπε να το έχει και το είχε σε έναν βαθμό ως ερώτηση, όχι σε σχέση με τον προπονητή, σε σχέση με τους ποδοσφαιριστές, το αν υποπίεση θα δείξει ότι έχει οριμάσει τόσο που να συμπεριφέρεται σαν πρωταθλήτρια. Η απάντηση που έδωσε στα τελευταία της παιχνίδια και για τα play-offs και για την Ευρώπη είναι πως ναι, πρόλαβε ο Νίκολιτς να την οριμάσει για να συμπεριφέρεται σαν πρωταθλήτρια και έχει και αρκετούς ποδοσφαιριστές που την αντέχουν την πίεση και αποδίδουν υποπίεση. Δηλαδή, αυτές οι απαντήσεις που έδωσαν οι ποδοσφαιριστές της ΑΕΚ στα 2 παιχνίδια με τη Ράγιο και τον ΠΑΟΚ, σε συνέχεια του τι είχαν δείξει απέναντι στον Ολυμπιακό, είναι πολύ καθαρά σημάδια και είναι και πολλά σημάδια. Δεν είναι 1 και 2. Άρα, συνοψίζοντας, λέω ότι όλο αυτό που ξεκίνησε να κάνει η ΑΕΚ από το περασμένο καλοκαίρι
επειδή κράτησε το μυαλό της καθαρό και δεν έκανε πίσω βήματα, σήμερα το έχει φτάσει στο σημείο να έχει κερδίσει χρόνο, να είναι πιο μπροστά στην φάση της ορίμανσης της ομάδας που φτιάχνει, συγκριτικά με το φυσιολογικό, δηλαδή με το σε ποιο σημείο θα βρισκόταν Απρίλη μήνα, όταν ένας προπονητής έχει ξεκινήσει να δουλεύει από τον περασμένο Ιούλιο στην πραγματικότητα. Όλο αυτό δημιουργεί για την ΑΕΚ μια πάρα πολύ καλή προοπτική, αρκεί ο προπονητής και αυτός που τον έφερε στην ΑΕΚ, ο διευθυντής ποδοσφαίρου, να συνεχίσουν να έχουν εργαλεία για να εξελίσσουν αυτό που δημιουργούν. Γιατί και οι δύο αυτοί, ακριβώς επειδή κάνουν καλή δουλειά και επειδή είναι δικτυωμένοι στην ευρωπαϊκή αγορά και η ευρωπαϊκή αγορά τους παρακολουθεί, δεν είναι κάποιοι που έχουν έρθει στην Ελλάδα για να πάρουν σύνταξη εδώ. Είναι κάποιοι που εδώ το ελληνικό στάδιο το αντιλαμβάνονται περίπου ως σκαλοπάτι στην εξέλιξη της καριέρας τους. Άρα όσο η ΑΕΚ θα τους δίνει τα εργαλεία και τη δυνατότητα και την υποστήριξη να πιστεύουν ότι μπορούν να εξελίσσονται, θα είναι μαζί της, θα δουλεύουν για αυτήν. Την ημέρα που θα αρχίσουν να καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούν να το πάνε παραπέρα, εκεί είναι που θα αρχίσουν να σκέφτονται και το επόμενο βήμα. Άρα η ΑΕΚ, που σε λίγες εβδομάδες θα ξέρει σε ποια ευρωπαϊκή διοργάνωση θα δοκιμάσει να συμμετέχει την επόμενη σεζόν, νομίζω την ίδια στιγμή θα πρέπει σε αυτούς τους δυο να δώσει όλα τα εφόδια προκειμένου να το εξελίξουν αυτό όλο που παρακολουθούμε. Διότι αυτό που βλέπουμε θεωρητικά, και βασίζομαι και στα λόγια που έχουμε ακούσει και από τους δύο, ότι χρειάζονταν τουλάχιστον 3 μεταγραφικές περιόδους για να τη φέρουν την ΑΕΚ εκεί που έχουν στο μυαλό τους. Η λογική λέει ότι αν η μεταβατική περίοδος, που ήταν η φετινή, έφερε αυτά τα αποτελέσματα που παρακολουθούμε στην διάρκεια των τελευταίων μηνών, τότε η ίδια η ΑΕΚ με όρους ρεαλιστικούς μπορεί να περιμένει μια εξέλιξη που θα φέρει αναβάθμιση στο παιχνίδι της και τελικά θα το κάνει το παιχνίδι να γεννά συναισθήματα και να χορταίνει τον κόσμο όπως έχει κάνει σε αυτά τα τελευταία παιχνίδια, που ήταν και μια αμφιβολία, για να μην πω κατηγορία οπαδών της ΑΕΚ σε σχέση με αυτό που παρακολουθούσαν τους προηγούμενους μήνες, στους πρώτους μήνες του Μάρκο Νίκολιτς, ότι αυτό είναι ποδόσφαιρο που δεν ταιριάζει με την κουλτούρα της ΑΕΚ και με αυτό που περιμένει η ΑΕΚ να βλέπει από την ομάδα της. Αυτοί που βρέθηκαν στη Νέα Φιλαδέλφια, και εγώ ήμουν εκεί και τους παρατηρούσα στα 2 τελευταία παιχνίδια, έφυγαν εκστασιασμένοι από το ποδόσφαιρο που παρακολούθησαν. Και αυτό είναι μια καθαρή απόδειξη σχετικά με την ικανότητα του Νίκολιτς, εφόσον έχει τους ποδοσφαιριστές που μπορούν να υπηρετήσουν το μοντέλο του και να εκφράσουν τις ιδέες του στο γήπεδο, ότι μπορεί να δημιουργήσει μια ομάδα η οποία θα παίζει και ελκυστικά και αποτελεσματικά. Άρα λέω ότι στο σημείο που βρίσκεται η ΑΕΚ δεν έχει πάρει το πρωτάθλημα, αλλά ξέρει ότι έχει προπονητή ικανό να φτιάξει μια ομάδα πρωταθλήτρια και αρκετούς ποδοσφαιριστές που έχουν θέση σε μια ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά.